πραγματικά δυνατή κάποιος να παρακολουθήσει τα όσα τραγελαφικά και παρανοϊκά συμβαίνουν στον χώρο του αθλητισμού, με αποκλειστική ευθύνη της κυβέρνησης. Είναι τόσο ραγδαίες οι εξελίξεις, που ακόμα και το περιεχόμενο των επίκαιρων ερωτήσεων αναγκαστικά χρήζει επικαιροποίησης. Η επανεκκίνηση της αθλητικής δραστηριότητας έχει γίνει ένα πραγματικό ανέκδοτο. Από τον περασμένο Νοέμβρη έχετε βάλει λουκέτο. Η τελευταία απόφαση της κυβέρνησης για παράταση των απαγορεύσεων μέχρι τουλάχιστον 16 Τρίτου στα πρωταθλήματα που άνοιξαν μόλις πριν από μία εβδομάδα και η αναστολή των προπονήσεων που είχαν επιτραπεί έχουν ξεσηκώσει δικαιολογημένα εντονότατες αντιδράσεις στον χώρο του αθλητισμού, κυρίως του ερασιτεχνικού αθλητισμού και των αθλητικών ομοσπονδιών. Ποιος ευθύνεται για τη διαλυτική κατάσταση στον χώρο του αθλητισμού? Ευθύνονται οι αθλητές, οι προπονητές, οι γονείς, οι διοικούντες, τα σωματεία, οι ομοσπονδίες, οι λοιμοξιολόγοι? Ποιος είναι αυτός που ευθύνεται? Τηρούν ή δεν τηρούν όλα τα υγειονομικά πρωτόκολλα με rapid test κάθε εβδομάδα? Απολύτως τα τηρούν. Και μάλιστα βάζοντας οι ίδιοι το χέρι στη τσέπη για τεστ και για μέσα ατομικής προστασίας, χωρίς καμία απολύτως στήριξη από μέρους της κυβέρνησης. Για αυτό το ζήτημα βέβαια θα πω περισσότερα στη δευτερολογία μου, σχετικά με τα άμεσα μέτρα στήριξης σωματείων αθλητών για την επανεκκίνηση. Ο αθλητικός κόσμος, κύριε Πρόεδρε, έχει λόγο και δεν ανέχεται τα ψέματα της κυβέρνησης. Δεν μπορεί να υπάρχουν δύο μέτρα και δύο σταθμά σε κατηγορίες με τα ίδια υγειονομικά πρωτόκολλα. Στο πόλο και στο χάντμπολ κολλάει ο ιός. Στο βόλεϊ ανδρών δεν κολλάει, αλλά στο γυναικείο κολλάει. Στην μπάσκετ λιγκ δεν κολλάει, αλλά στην Α1 γυναικών και στην Α2 ανδρών κολλάει ο κορονοϊός. Στη Super League 1 και 2, στο ποδόσφαιρο, δεν κολλάει, αλλά στη Football League, στην τρίτη εθνική και το ποδόσφαιρο των γυναικών, εκεί κολλάει ο κορονοϊός. Τι παρανοϊκά είναι όλα αυτά και κυρίως αυτό το τεράστιο ψέμα που ακούγεται ότι ο αθλητισμός είναι από τις μεγαλύτερες πηγές διασποράς του κορονοϊού, όταν τα τεστ που έχουν γίνει από το Μάιο μέχρι σήμερα έχουν δείξει ότι ο δείκτης θετικότητας στα αθλήματα που λειτουργούν είναι 0,04%. Ολοκληρώνω, κύριε Πρόεδρε. Νομίζω ότι πρέπει να σταματήσει η λάσπη στον αθλητισμό, προκειμένου να καλυφθούν οι ευθύνες της κυβέρνησης. Δεν μπορεί να μεταδίδει το ιός μόνο στις μικρές κατηγορίες, εκεί δηλαδή που δεν υπάρχει το πολύ χρήμα. Κατά συνέπεια, ρωτάμε ένα πολύ απλό ερώτημα και σοβαρό ταυτόχρονα. Τι προτίθεται να κάνει η κυβέρνηση προκειμένου να άρει το lockdown και να επιστρέψει η αθλητική δραστηριότητα στις μικρές κατηγορίες, αλλά και στο ευρύτερο φάσμα του ερασιτεχνικού αθλητισμού? Φυσικά με όλα τα μέτρα προστασίας, αυτονόητο, και με συγκεκριμένο πλαίσιο στήριξης σωματείων και αθλητών, παρέχοντας προϋποθέσεις για πρόσκοπτη επανεκκίνηση του αθλητισμού. Και τέλος, τι θα γίνει για να στηριχτούν τώρα? Τώρα, όχι χθες, μετά από ένα μήνα, δύο μήνες, να στηριχτούν τώρα οι παίχτες, οι εργαζόμενοι, οι οικογένειές τους, όσον αφορά το εισόδημα και την ασφάλισή τους. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Αγαπητέ κύριε συνάδελφε, πάλι ερχόσαστε στη Βουλή, σχετικά προετοίμαστος, χωρίς στοιχεία, παρά μόνο με γενικόλογα, προσπαθείτε να δημιουργήσετε εντύπωση. Όπως πολλές φορές έχω ενημερώσει, από αυτό το βήμα με την ένταξη της πανδημίας και τη λήψη περιοριστικών μέτρων στα μέσα Μαρτίου, η Γενική Γραμματεία Αθλητισμού ξεκίνησε την επεξεργασία του πλάνου επανέναρξης της αθλητικής δραστηριότητας υπό τις νέες συνθήκες, ανάλογα με την εξέλιξη των επιδημιολογικών δεδομένων. Η πανδημία αντιμετωπίζεται όλο αυτό το διάστημα με την εφαρμογή των αυστηρών υγειονομικών πρωτοκόλων και οδηγιών που ήδη έχουν παραχθεί, εμπλουτισμένοι με την εμπειρία και προσαρμοσμένοι στα γενικότερα μέτρα που έχουν πάρθει για τη χώρα μας. Εκτός από τα λεπτομερή υγειονομικά μέτρα που έχουμε λάβει, έχουμε μεριμνήσει και για την οικονομική ενίσχυση των ερασιτεχνικών αθλητικών σωματείων. Έπειτα από 12 ολόκληρα χρόνια, κύριε συνάδελφε, προχωρήσαμε στην απευθείας επιχορήγηση, χωρίς ενδιάμεσους, των ερασιτεχνικών αθλητικών σωματείων, με τη διάθεση αθρηστικά περίπου 13,5 εκατομμυρίων ευρώ για την άμεση ενίσχυσή τους. Και προσέξτε, για το λόγο αυτό, δημιουργήσαμε το Μητρό Αθλητικών Σωματείων που εσείς καταψηφίσατε, αν θυμάστε καλά. Και έτσι διασφαλίζουμε πλέον ότι η διάθεση δημοσίων πόρων θα πραγματοποιείται πλέον με διαφάνεια και φυσικά με αντικειμενικά κριτήρια που γίνονται εκ των προτέρων γνωστά σε όλους. Συγκεκριμένα,
Υπάρχει μόνο ένα κριτήριο, τουλάχιστον για τα χρήματα τα οποία δώσαν μέχρι στιγμής, καθορισμού του ποσού για κάθε σωματείο που έχει ολοκληρώσει την αίτησή του στο Μητρό, το πόσα αθλήματα καλλιεργεί διαθέτοντας την απαιτούμενη ειδική αθλητική αναγνώριση και από τη Γενική Γραμματεία Αθλητισμού. Συνεπώς, ένα αρεσιτεχνικό σωματείο που εξασκεί ένα μόνο άθλημα εισπράττει 2.500 ευρώ, όσα αρεσιτεχνικά αθλητικά σωματεία καλλιεργούν και επιπλέον αθλήματα αναγνωρισμένα, εισπράττουν και επιπλέον 1.000 ευρώ για κάθε επιπρόσθετο άθλημα. Όπως μπορείτε να διαπιστώσετε, στο Μητρό Αθλητικών Σωματείων έχουν ήδη εγγραφεί, διότι είναι προσβάσιμο το Μητρό, σε αντίθεση με όλα αυτά που λέγατε, αν θυμάστε καλά, σε αυτή εδώ την αίθουσα, έχουν ήδη προεγγραφεί 5.182 αθλητικά σωματεία στην ιστοσελίδα της Γενικής Γραμματείας Αθλητισμού, όπου είναι ανιερτημένος ο πίνακας των 3.408 σωματείων που έχουν ήδη χρηματοδοτηθεί με το συνολικό ποσό των 9.672.000 ευρώ. Επιπλέον, για να διευκολύνουμε ακόμα περισσότερο τα σωματεία την κρίσιμη αυτή περίοδο, μεριμνήσαμε αστραπιαία, θα έλεγα, για την ένταξή τους στους επιπλέον ΚΑΔ για τα μέτρα στήριξης και κατά τη διάρκεια του lockdown του μηνός Νοεμβρίου. Επιπρόσθετα, θυμίζω ότι προχωρήσαμε και σε φορολογικές ελαφρύνσεις προς όφελος του αθλητισμού. Με το νόμο 4714 του 2020 του Υπουργείου Οικονομικών, ρυθμίσαμε ώστε τα εισιτήρια των αθλητικών αγώνων να υπαχθούν σε μειωμένο συντελεστή ΦΠΑ από το 13% στο 24%, με στόχο τη διατήρησή τους σε χαμηλά επίπεδα ή και τη μείωση των τελικών τιμών τους, καθώς και την τόνωση της ζήτησής τους. Και δεύτερον, τη φορολόγηση των εισοδημάτων των προπονητών να εξομοιωθεί με αυτή των αμοιβωμένων αθλητών. Στο νόμο 46 του 19 προβλέψαμε τη μείωση του φορολογικού συντελεστή σε 22% από το 45% για τα ποσά που καταβάλλονται από αθλητικές ανώνυμες εταιρείες σε αθλητές για την υπογραφή συμβολαίου μεταγραφής ή την ανανέωση ή λύση συμβολαίου, αλλά και τη μείωση του ποσού του φόρου κατά 20% από 10% που ίσχυε επί των ποσών δωρεών προς τα ερασιτεχνικά και μόνο σωματεία. Δώσαμε λύση σε ένα εύλογο και κέραιο αίτημα πολλών ερασιτεχνικών αθλητικών σωματείων σε ό,τι αφορά τις μετακινήσεις των αθλητών τους. Με βάση το άρθρο 66 του νόμου 4735 του 2020, με απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, θα είναι δυνατή η παροχή χρηματικών επιχορηγήσεων σε αθλητικούς συλλόγους για την προαγωγή του οικείου αθλήματος, καθώς και για την κάλυψη εξόδων μετακίνησης αθλητών και αθλητικών ομάδων που εντρέπουν στην περιοχή τους. Για τα μέτρα που θα εφαρμόσουμε το επόμενο διάστημα, θα σας ενημερώσω αμέσως μετά στη δευτερολογία μου. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Πρόεδρε. Άλλα λόγια αγαπιόμαστε, κύριε Πρόεδρε. Γιατί περί αυτού πρόκειται. Αποφεύγει να δώσει ουσιαστικές απαντήσεις στα πιεστικά ερωτήματα που θέτει ο αθλητικός κόσμος και με τα οποία εναρμονίζεται απολύτως το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας. Γι' αυτό άλλωστε τα φέρνουμε για συζήτηση εδώ. Και είναι άξιον απορίας. Πού το πάει ο Υπουργός, ειλικρινά? Ποιος δίνει το δικαίωμα, όχι μόνο σαν Υπουργός, στην κυβέρνηση συνολικά, να παίζει με τις ζωές, με το μέλλον των αθλητών, με τους εργαζόμενους και τις οικογένειές τους? Θα σας καταθέσω, θα καταθέσω τα πρακτικά, υποθέτω ότι είναι υπόψη σας, η κοινή ανακοίνωση που έχουν εκδώσει Πανελλήνιος Σύνδεσμος Αμοιβωμένων Ποδοσφαιριστών, Πανελλήνιος Σύνδεσμος Αμοιβωμένων Καλαθοσφαιριστών, Σύνδεσμος Αθλητιών Καλαθοσφαίρησης Ελλάδας, Πανελλήνιος Σύνδεσμος Αθλητών Χειροσφαίρησης, Πανελλήνιος Σύνδεσμος Αμοιβωμένων Πετοσφαιριστών, Σύνδεσμος Ελλήνων Αθλητών Υδατοσφαίρησης. Άλλη ανακοίνωση, επιστολή που έχουν στείλει κολυμβητές, αξιόλογοι κολυμβητές από όλη τη χώρα, που εκφράζουν ακριβώς αυτή την αγωνία, ότι τους έχετε ουσιαστικά γραμμένους στα παλαιότερα των υποδημάτων. Γιατί περί αυτού πρόκειται. Και όλα αυτά έχουν προσθεθεί, κύριε Πρόεδρε, σε μια συστηματική υποβάθμιση του σύγχρονου λαϊκού δικαιώματος στον χώρο του αθλητισμού. Και έρχεται εδώ ο κύριος Υπουργός και έχει το θράσος να μιλάει για τα ψίχουλα της χρηματοδότησης. Με τι πρόσχημα? Ότι δεν έδιναν οι προηγούμενοι. Και τελικά τι είναι? Αυτά που δίνει δεν φτάνουν ούτε για τον λογιστή, ούτε για τον δικηγόρο των σωματείων για να συγκεντρώσουν όλα εκείνα τα γραφειοκρατικά έγγραφα για να ενταχθούν στο Μητρό, στο Αθλητικό Μητρό. Και κοροϊδεύει τα σωματεία. Τα κοροϊδεύει τα σωματεία. Ο ασφιχτικός έλεγχος σωματείων και ομοσπονδιών με το Μητρό και τις γνωστές άκρως αντιδραστικές αναδιαρθρώσεις, όπως για παράδειγμα η πρόσφατη τροπολογία για ηλεκτρονικές συνελεύσεις και ψηφοφορίες σε επικείμενες εκλογές, αλλαγές σε φορευτικές επιτροπές,
που δεν διασφαλίζουν σε καμία περίπτωση το αδιάβλητο της διαδικασίας. Δηλαδή τι κάνει με ένα σπάρο δύο τριγώνια και έχει την έγκριση, την εύνοια του Πρωθυπουργού ο υπουργός αυτός. Δηλαδή τι θέλουν, θέλουν αθλητισμό με κλειστά γήπεδα, κλειστά κολυμβητήρια, μέχρι να εξαφανιστούν οι μικρότερες ομάδες και τα ποντίκια του χρήματος να κάνουν πάρτι. Δηλαδή τι, ανοιχτό το πεδίο της αθλητικής αγοράς για επενδυτικά σχέδια, εξασφάλιση προθήμων στελεχών της Ομοσπονδίας που να προωθούν την επιχειρηματική δράση στον αθλητισμό. Αυτή είναι η πραγματική πρόθεση από την πλευρά της κυβέρνησης. Τι θα γίνει όμως, το ερώτημα που τίθεται. Πέστε ότι αύριο το ανοίγετε, 16 του μήνα. Είναι το δεύτερο σοβαρό ζήτημα. Πώς θα επανεκκινηθούν οι αθλητικές δραστηριότητες. Το άνοιγμα ολίγων ημερών, πριν ξαναβάλλετε τον αθλητισμό σε lockdown, έδειξε ότι το μπαλάκι των υγειονομικών πρωτοκόλων το πετάξατε στους αθλητές, στους γονείς και στα σωματεία. Τα σωματεία όμως αδυνατούν να ανταπεξέλθουν οικονομικά στις απαιτήσεις και τις ανάγκες επανεκκίνησης δραστηριότητάς τους. Με τι νομίζετε, με τα 2.000 που τους δίνετε, με τα 2.000 θα κάνουν επανεκκίνηση που ήδη τα έχουν δώσει και χρωστάνε και από πάνω στους λογιστές και στους δικηγόρους. Για παράδειγμα, προβλέπεται να ξεκινήσει η λειτουργία των πισινών με 4 αθλητές στη διαδρομή αντί για 20. Πριν την πανδημία ήταν 20. Αυτό συνιστά πολύ υψηλό κόστος. Πού θα το επομισθούν οι γονείς. Δηλαδή, επί της ουσίας, οι 4 αθλητές καλούνται να πληρώσουν το κόστος των 20 αθλητών. Δεύτερον, καλούνται να επομισθούν το κόστος για τα διαγνωστικά τεστ, μολονότι, σωστά προβλέπετε, το υποχρεωτικό τεστ κάθε εβδομάδα, το κράτος όμως δεν τα καλύπτει. Πληρώνεται, κύριε Σιριζέ. Ούτε ο ΕΟΔΗ, μόνο ένα τεστ καλύπτει. Δηλαδή, 20 ευρώ ανά τεστ rapid, επί 4 φορές τη εβδομάδα, 80 ευρώ. Αν πρόκειται για δύο παιδιά, 160 ευρώ και για τους πολίτεχνους, 250 ευρώ. Ανασταλτικός επίσης παράγοντας για την επαναλειτουργία των σωματείων είναι τα δυσβάσταχτα μισθώματα στις αθλητικές εγκαταστάσεις, που το κόστος μπορεί να φτάνει από 15 έως 20 ευρώ τη διαδρομή. Και πολλά αντίστοιχα προβλήματα στην έναρξη της τρίτης εθνικής στο ποδόσφαιρο, που χιλιάδες εργαζόμενοι, παίχτες, προπονητές είναι χωρίς εισόδημα εδώ και 4 μήνες και αντιμετωπίζουν πολύ σοβαρά βιοποριστικά προβλήματα. Σας ρωτάμε λοιπόν, για δεύτερη φορά, στη δευτερολογία μου, σας ρωτάω κύριε Υπουργέ, τι θα κάνετε έτσι ώστε να επανεκκινηθεί ο αθλητισμός, να εφαρμοστούν όλα τα μέτρα και τα μέσα προστασίας αντίστοιχα με εκείνα που ελήφθησαν των μεγάλων επαγγελματικών κατηγοριών, με κρατική ευθύνη και χρηματοδότηση, χωρίς επιβάρηση σωματείων αθλητών και γονιών, και η πολιτεία για τις ιδρυτικές της αθλητικές εγκαταστάσεις να απαλλάξει τα σωματεία από μισθώματα ή να κάνει γενναία μείωσή τους. Αυτά είναι τα ερωτήματα που τίθονται και σε αυτά πρέπει να απαντήσει. Τόσο και η γενικόλογα, εξαγγελίες, προεκλογικές εξαγγελίες. Ευχαριστώ.